κτίριο λοιπόν λέγεται απογαλακτισμός και δέχεται τα μικρά από την 26η μέρα μέχρι να γίνουν περίπου 60 κιλά, δηλαδή περίπου 2 μηνών. Είναι χωρισμένο σε δωμάτια και κάθε δωμάτιο δέχεται τα χειρίδια από ένα αντίστοιχο δωμάτιο του κετού. Δεν μπερδεύονται με άλλα. Απογαλακτίζεις με ένα δωμάτιο, έρχεται και μπαίνει εδώ, αφού έχει πληθεί, έχει απολυμανθεί και από εδώ συνεχίζει πάλι με τον ίδιο τρόπο μέχρι να φτάσει η τελική πάχυνση. Όταν μεγαλώσει δηλαδή εδώ, θα φτάσει στα κιλά αυτά που είπαμε, φεύγει και πηγαίνει στην προπάχυνση. Εκεί μένει ένα αντίστοιχο διάστημα και τελική πάχυνση. Η φροντίδα που έχουν αυτά τα μικρά είναι ιδιαίτερο φαγητό και ζέστη. Η ζέστη είναι κάτι το οποίο αν δεν το έχουν, ό,τι και να κάνεις θα έχουν πρόβλημα. Ξεκινάνε τις πρώτες μέρες από περίπου 30 βαθμούς όταν έρχονται και κάθε εβδομάδα πέφτουμε περίπου 1,5 με 2 βαθμούς κάτω μέχρι να φτάσουμε γύρω στους 23, 22. Εδώ έχουν απογαλακτιστεί. Έχουν απογαλακτιστεί. Και τώρα αρχίζει και τώρα στερεά τροφή. Πλέον μόνο στερεά τροφή. Τι ιδιαιτερότητα έχει σαν τροφή? Αυτή η τροφή είναι αυτή που τρώγανε και μέσα στη μάνα τους για μία εβδομάδα περίπου, για να μην αλλάξει και η τροφή και απογαλακτιστούν κιόλας. Και είναι και πλούσια σε πρωτεΐνη και εύπεπτη. Πρέπει να είναι με αρκετά αμινοξέα μέσα, έτοιμα αμινοξέα και περιέχει και ορό γάλακτος. Δηλαδή να μην τους λείψει και το γάλα. Ο εξαερισμός και η ζέστη ρυθμίζεται από αυτό εδώ το σύστημα. Χαμηλή θερμοκρασία στα χειρίδια, ειδικά σε αυτά τα μικρά, σημαίνει θάνατοι και απώλειες και διάρρειες. Γιατί δεν μπορούν να ανταποκριθούν, χάνουν από το αίμα τους, προσπαθούν με τη γλυκόζη να αναπληρώσουν την ενέργεια που χάνουν και ειδικά όταν είναι φρεσκογεννημένα δεν το συζητάμε. Τώρα αυτόν εδώ τον έχουμε απολυμάνει, έχει στεγνώσει και πρόκειται να δεχτεί μικρά. Θα το ρυθμίσουμε τώρα από εδώ. Βλέπετε εδώ λέει τώρα ότι είναι empty. Άμα το πατήσουμε και το αλλάξουμε, άμα το γυρίσουμε, λέει active, ότι είναι ενεργός πλέον. Αλλά θα μας βγάλει alarm γιατί είναι κρύος. Μάλιστα. Και σου λέει τώρα η θερμοκρασία που μου έχεις δώσει είναι χαμηλή, γι' αυτό σου βγάζω alarm. Εδώ είναι ο καυστήρας μας. Τι καίτε? Διάφορα, ό,τι βρούμε τώρα τελευταία και με πυρήνα. Πριν καίγαμε σόφλια από αμύγδαλα. Βιομάζα δηλαδή. Ναι, βιομάζα. Πέλετ από ηλιόσπορο. Ο αέρας περνάει από το στοιχείο που θερμαίνεται, περνάει πάνω από τα ζώα και βγαίνει έξω. Αυτό γίνεται συνέχεια, ούτως ώστε να μην έρχεται αμμονία και αυτά πάνω από τα ζώα, να καθαρίζει ο αέρας πάνω από τα ζώα. Τα εμβόλια έχουν αναβαθμιστεί και ο τρόπος που γίνονται τα εμβόλια. Δηλαδή, παλαιότερα παίρναμε να κάνουμε, έσπαζε μια βελόνα, άλλαξε βελόνες, άλλαξε βελόνα γιατί δεν μπορεί να κάνεις όλα τα γουρούνια με μία, έκανες 20-30, άντε πάλι. Τώρα έχουν βγει, όπως είναι τώρα στο αυτό, είναι η πιστόλη, παίρνει το μπουκαλάκι, είναι ηλεκτρονικό, είναι συνδεδεμένο και με το διαδίκτυο και την ώρα που κάνεις εμβόλιο δεν έχει σκαντάλι, δεν έχει τίποτα. Τρυπάει με αέρα το δέρμα και κάνει ένεση. Δεν έχει βελόνα και σου μετράει πόσα εμβόλια έκανες και γίνεται το εμβόλιο ενδοδερμικά. Δεν γίνεται ενδομικά. Και αυτού υπάρχουν πάρα πολλά αιμοφοραγία και εκτός του ότι δεν πονάει το ζώο καθόλου, η βελόνα δεν έρχεται σε επαφή για να πάρει από το ένα να πάει στο άλλο οτιδήποτε, έχει πολύ, πολύ καλή δράση. Και ευκολία. Βάζεις ένα μπουκάλι, παίρνει 200 δόσεις, κάνει 200 ζώα. Αυτός τώρα ο θάλαμος απλώς έχει πληθεί. Μόλις στεγνώσει θα απολυμανθεί. Μόλις απολυμανθεί θα έρθουν οι μάνες, οι οποίες θα είναι πλυμμένες και απολυμασμένες και θα μπουν εδώ μέσα. Αφού μπουν και στεγνώσουν, θα περάσουμε όλο το θάλαμο με μία σκόνη
η οποία έχει δύο ιδιότητες. Είναι και απολυμαντική, αλλά τραβάει την υγρασία. Η υγρασία είναι, ξέρετε, το στοιχείο που δημιουργεί, που μπορεί να αναπτυχθούν τα μικρόβια. Και αυτή βοηθάει πολύ και την ώρα που γεννιούνται τα μικρά, μόλις ακουμπήσουν να πάνω στη σκόνη, τους παίρνει την υγρασία, να μην κρυώνουν. Είναι θάλαμη τοκετού. Αυτή είναι η θάλαμη τοκετού. Εδώ, εκεί τρώει η μάνα, η οποία τρώει δοσομετρικά, δηλαδή χτυπώντας αυτό εδώ, ρίχνει φύραμα. Γιατί αν το ρίξεις ολόκληρο το φύραμα, πρέπει μια μάνα που βρίσκει το κοιτό να φάει και 8 κιλά, μπορεί να φάει και 9. Μπορεί να της μείνει, να μην το φάει κάποια στιγμή και να αρχίσει να χαλάει. Ενώ έτσι όσο πεινάει αυτή, χτυπάει και πέφτει λίγο και το τρώει. Υπάρχει αποθήκη δίπλα. Άλλη διατροφή τώρα. Άλλη. Καμία σχέση με εκείνη πλέον. Αυτό εδώ είναι φύραμα τοκετού, το οποίο είναι αρκετά πιο εμπλουτισμένο από το φύραμα των εγγύων χειρομητέρων. Οι έγκυες χειρομητέρες τρώνε πιο ελαφρύ. Αυτές τρώνε πιο υψηθερμικό και με υψηλότερη πρωτεΐνη. Ξαπλώνει εδώ πέρα, δεξιά-αριστερά, δεν μπορεί να πάει πουθενά για 25 μέρες. Και τα μικρά είναι από εδώ και από εκεί. Γύρω-γύρω. Εδώ έχει λάμπα που έχει τοπική θέρμανση. Γιατί η μάνα δεν θέλει να ζεσταθεί τόσο. Δηλαδή, αν το ζεστάνει στον χώρο, στη θερμοκρασία που θέλουν τα μικρά, η μάνα θα σκάσει. Και έχουμε τοπική θέρμανση για τα μικρά. Μία συνήθις γέννα πόσα χειρίδια παράγει? Μία συνήθις γέννα παράγει κατά μέσο όρο σε εμάς γύρω στα 15, 14,5, 15. Στατιστικά είναι πόσα γουρουνάκια μπορεί να απογαλακτήσει η μάνα το χρόνο. Εμείς βγάζουμε περίπου 30,5 γουρουνάκια το χρόνο. Μία χειρομητέρα. Μία χειρομητέρα. Μεγάλο ρόλο παίζει στη χειρομητέρα, πέραν από τον αριθμό γεννηθέντων, ζώντων γεννηθέντων, παίζει ο αριθμός των απογαλακτιστέντων, αλλά παίζει και ο κύκλος. Δηλαδή, μία μάνα μπορεί να απογαλακτήσει 14 γουρούνια και να έχει ένα κύκλο 2,2, 2,3 και άλλη να έχει απογαλακτήσει 12 και να έχει 2,6. Άμα πολλαπλασιάσει το 2,6 με το 12, μπορεί να σου βγάλει μεγαλύτερο αριθμό απογαλακτιστέντων το χρόνο. Δηλαδή, πόσες γέννες κάνει το χρόνο? Ναι. Πόσους κύκλους, ιστρικούς κύκλους έχει? Ναι, δηλαδή μπορεί μία να αργεί λίγο να μπει σε ίστρο. Ναι. Ή να έχει κάνει κάποια επιστροφή. Αυτό όλα επιβαρύνουν το ιστορικό της. Αυτά τα χειρίδια που προορίζονται για μάνες, μόλις γεννηθούν, παίρνουν μία ταυτότητα, ένα ενότιο, το οποίο το ακολουθεί σε όλη του τη ζωή. Το ενότιο αυτό είναι της εταιρείας και πέραν από της εταιρείας βάζουμε μετά και ενότιο αριθμητικό για τις μάνες που υπάρχουν στη μονάδα. Πόσα κιλά φτάνουν σε βάρος χειρομητέρα? Έχουμε σφάξει μέχρι και 350 κιλά. Δεν είναι αντίστοιχο το ότι μια βαριά μάνα είναι καλή. Μπορεί μια μάνα η οποία έχει πάρα πολύ γάλα να απογαλακτήσει πολλά μικρά, να αδυνατίζει και να μην έχει πάρει βάρος, όπως είναι κάποιες γελάδες, ας πούμε. Που... Ναι. Εδώ τώρα, επειδή αυτά τα μικρά πρόκειται να απογαλακτιστούν, τα έχουμε ανοίξει, έχουν δηλαδή ομαδοποιηθεί, ούτως ώστε όταν χάσουν τη μάνα τους, να είναι μεταξύ τους σαν αδέρφια, γιατί μαλώνουν. Όταν χάνουν τη μάνα τους, νομίζει ότι φταίει το άλλο, ότι κάτι του λείπει και πάει και επιτίθεται. Ενώ έτσι παίρνει το ένα μυρωδιά από το άλλο και νιώθει ότι ήταν μαζί και δεν επιτίθεται. Σε δύο κτίρια που είναι οι μάνες που λέμε στην ξηρά περίοδο, οι έγκυες.
Αυτό το ζώο είναι κάπρος, τον οποίο τον βγάζουμε και κάνει βόλτες, ούτως ώστε κάποιες μάνες που τυχόν είναι να πάνε σε ίστρο της διεγείρει ή και μικρές πρωτάρες. Αυτός είναι ελεύθερος τώρα, πάει από εδώ, πάει από εκεί, αυτές παίρνουν μυρωδιά. Και πώς αντιδρούνε? Ελάτε να δείτε πώς αντιδρούν. Αυτές οι μάνες εδώ είναι σε ίστρο. Εάν δεν είναι σε ίστρο, έρχεται η μάνα, μπαίνει σε μια, απογαλακτίζεται και μπαίνει μέσα στη τζιρά περίοδο, μπαίνει εδώ μπροστά, εδώ σε αυτές τις 20 κλούβες, μέχρι να πάρει σπέρμα. Και εμείς σε αυτό το διάστημα την ελέγχουμε. Γιατί μία μάνα μπορεί να έρθει σε ίστρο την πέμπτη μέρα, μπορεί άλλη να έρθει λίγο τέταρτη, άλλη να έρθει έκτη και πρέπει να την ελέγχεις. Την ελέγχουμε κάθε μέρα εμείς. Όταν δούμε ότι έχει ίστρο και την πιάνουμε και στέκεται, μπορεί το πρωί να μην στέκεται και να στέκεται το απόγευμα, σε τόσο μικρό διάστημα. Ας πούμε ότι ερχόμαστε το πρωί σήμερα, πιάνουμε αυτή, στέκεται και δεν στέκεται. Το απόγευμα στέκεται. Με ένα χρώμα που συμβολίζει το απόγευμα, το πράσινο ας πούμε, βάφουμε μία τελεία. Εάν ήτανε από χθες και ερχόμαστε σήμερα το πρωί και ήταν πρωί, με κόκκινο συμβολίζει το κόκκινο το πρωί. Άλλη τελεία, κόκκινο. Αν τώρα είναι κόκκινο, το απόγευμα πράσινο, άλλη τελεία, τη βάζουμε την άλλη μέρα σπέρμα για να γίνει η ορυξία, γιατί δεν έχει γίνει ακόμα η ορυξία. Όταν γίνει μια έγχυση, τραβάμε γραμμή. Πρώτη φορά την είδαμε ίστρο το απόγευμα, ίστρο, την άλλη μέρα γραμμή. Το απόγευμα πάλι ίστρο, την άλλη μέρα πάλι γραμμή. Αυτή εδώ έσερνε, δηλαδή ήταν σε οργασμό. Το απόγευμα, όσο είναι φυσικό, συνεχίζει. Σήμερα το πρωί πήρε σπέρμα. Αυτό είναι σπέρμα. Το απόγευμα θα ξαναβαφτεί. Θα ελεγχθεί και θα βαφτεί. Αύριο το πρωί ξανά ελέγχω, αν μπει σπέρμα, εκεί που είναι οι πρωτάρες, εκεί είναι ομαδοποιημένες ανά 4, ανά 5, μπαίνουν πιο μικρές, τέτοιες και πιο μικρές, γίνονται τα εμβόλια που είναι απαραίτητα και μετά μπαίνουν στην παραγωγή. Όταν έρχονται εδώ, επειδή σταματάει ο θυλασμός, αλλάζει η προλακτίνη και μεταβάλλονται οι ορμόνες με αποτέλεσμα να τις φέρνει ξανά σε νέο κύκλο. Όταν σε αυτό το στάδιο τις ταΐζουμε περισσότερο για να έχουν περισσότερο ενέργεια και περισσότερο, να πάρουν περισσότερα συστατικά, ούτως ώστε να ανταποκριθούν και να έχουν μεγαλύτερη ορυξία, καλύτερη ορυξία. Σχεδόν δηλαδή τρώνε όσο θέλουν για τις 2-3 μέρες μέχρι να πάρουν σπέρμα. Και μετά μπαίνουν κανονικά σε διατροφή. Με τεχνητή γονιμοποίηση γίνεται? Όλα με τεχνητή. Με τεχνητή. Ο κάπρος απλά είναι... Αυτός τώρα απλά κάνει βόλτες. Το σπέρμα έρχεται την εβδομάδα 2 φορές, έρχεται Δευτέρα και Πέμπτη και το σπέρμα συντηρείται για 7 μέρες. Υπάρχει στην Ελλάδα μονάδα που παράγει σπέρμα? Ναι, ναι. Αυτή μία μονάδα υπάρχει. Για όλη την Ελλάδα? Για αυτούς που είναι συμβεβλημένοι. Υπάρχουν και εμείς πριν, εδώ είχαμε το κέντρο που παίρναμε σπέρμα δικό μας. Είχαμε κάπρους, είχαμε αυτά, το καταργήσαμε και πλέον αγοράζουμε έτοιμο. Τα πλεονεκτήματα είναι
όσον αφορά τα έξοδα, πες ότι έρχονται μία ή άλλη. Δηλαδή όσο σου στοιχίζει να έχεις δικούς σου κάπρους και αναλώσιμα κλπ, άλλο τόσο στοιχίζει και να παίρνεις σπέρμα. Με μία διαφορά όμως ότι γενετικά είσαι πολύ πιο μπροστά όταν παίρνεις σπέρμα. Γιατί αυτοί ανανεώνουν τους κάπρους τους κάθε ένα χρόνο. Ενώ εμείς παίρνουμε έναν κάπρο που στοιχίζει ας πούμε 4.000 ευρώ, 4.500 ευρώ και το κρατάς τουλάχιστον 2,5 χρόνια. Ναι. Στα 2,5 χρόνια αυτός έχει αλλάξει 2,5 φορές κάπρο καλύτερο. Χώρια που έχουν καλύτερη επιλογή. Δηλαδή σε ένα κέντρο τεχνητής σπερματέχησης θα πάρεις από τη διαλογή, δεν θα πάρεις τους τελευταίους, θα πάρεις τους πρώτους. Με αυτόν τον τρόπο και εμείς τότε το σκεφτήκαμε και είπαμε ότι αξίζει τον κόπο να μπούμε σε αυτό το... Και μπήκαμε και στην άλλη τη διαδικασία ότι πλέον δεν αγοράζουμε ζώα. Μόνο σπέρμα. Με αυτό όταν αγοράζεις ζώα είναι πολύ δύσκολο τα ζώα που έρχονται να εγκληματιστούν και πολύ εύκολο να μεταδοθούν ασθένειες, όχι τόσο από τα ζώα που έρχονται, που μπορεί και από αυτό να γίνει, όσο από το ότι αν αυτά τα ζώα είναι καθαρά, γίνεται μία ανισορροπία του μικροβιακού φορτίου και έχει εξάρσεις, έχει τέτοια πράγματα. Για να το μπορέσεις αυτό να το καταστήλεις όσο είναι δυνατόν, το τελευταίο διάστημα εμείς φέρναμε κάπρο, τον πηγαίναμε στο Διμήνι, που είναι εκεί πέρα που παράγουμε τις τροφές, τον κρατούσαμε εκεί πέρα περίπου 2 μήνες, τον ταΐζαμε με τροφή η οποία είχε έρθει σε επαφή με ζώα, με κόπρανα, τον επιμολύναμε με λίγα λόγια, Ναι. για να αποκτήσει την ανοσία που χρειαζόταν το ζώο και μετά τον βάζαμε μέσα στη μονάδα. Έχει αρχίσει να μπαίνει σε εφαρμογή το ότι κάποιες μάνες, ανάλογα τη δυναμικότητα, πρέπει να είναι ελεύθερες για το welfare. Όταν πλέον πάρουν σπέρμα και γίνει η διαπίστωση ότι είναι πλέον έγκυες, ομαδοποιούνται και έρχονται εδώ. Και το ένα μεγάλο μέρος του κύκλου της αναπαραγωγής τους είναι ελεύθερες. Ζούνε σε ομάδες δηλαδή. Ναι, ζουν σε ομάδες. Αυτές είναι έγκυες. Είναι έγκυες. Ο κύκλος πόσο διαρκεί? Η εγκυμοσύνη είναι 3 μήνες, 3 εβδομάδες και 3 μέρες, 114, με συν πλην μία μέρα πάνω κάτω. Και έχουμε περίπου 5 μέρες, 6 μέχρι να έρθουν σε ίστρο και ούτω καθεξής. Έχουν προβλήματα όταν είναι ομαδοποιημένες. Το μόνο πρόβλημα που έχουν είναι στην ομαδοποίηση. Υπάρχει μερικές αντιδρούν, δαγκώνουν. Πάνε και δαγκώνουν τις άλλες. Αυτό το αντιμετωπίζουμε όταν τις ομαδοποιούμε. Ρίχνουμε πάνω τους λίγο λάδι, λίγο πετρέλαιο και όταν ακουμπάει μία στην άλλη παίρνουν όλες την ίδια μυρωδιά και δεν μπορεί να ξεχωρίσει μία την άλλη ποια είναι ο εχθρός της. Και της μειώνει πάρα πολύ την επιθετικότητα. Τώρα αυτές, λόγω της κίνησης που έχουν, βοηθάει μετά όταν πάνε να γεννήσουν, γεννάνε πιο εύκολα. Άλλο να είναι στριμωγμένο το ζώο μέχρι να γεννήσει σε ένα μέρος και άλλο να περπατάει. Παλαιότερα, και είναι καλό, τις ρίχναμε άχυρο. Το άχυρο είναι πολύ καλό γιατί ένα μέρος το τρώνε και τις βοηθάει μέσα στο στομάχι, αλλά μας βούλαναν τα λούκια, δημιουργούσαν θέματα στους υπονόμους και τώρα τελευταία, επειδή το άχυρο είναι καλό το αποκριθάρι, το άλλο είναι πολύ σκληρό από το σιτάρι, δεν μπορούσαμε να βρούμε. Όποιος μας έστελνε ήθελε
έλεγε κάτι πράγματα, λες και αγοράζαμε δεν ξέρω τι εδώ. Και μια φορά δυο δεν βάλαμε, άρα δεν μη βάζεις. Και εντάξει, λέει είναι λίγο πιο λερωμένες, δεν το συζητάω, αλλά γλιτώνεις όμως πολλές φορές. Η μονάδα σας τι δυναμικότητα έχει? 400. Χειρομητέρες. Ναι. Και η παραγωγή σε χειρίδια? Αυτή τη στιγμή είναι περίπου 30 γουρούνια, 30 και τι μάλλον. Οι πελάτες σας είναι στην Ελλάδα, στο εξωτερικό? Είναι μόνο στην Ελλάδα. Μόνο στην Ελλάδα. Μέσα την πάχυνση την ταΐζει ένα κομπιούτερ το οποίο έχει ένα πρόγραμμα. Το πρόγραμμα λέει ότι έχουμε 1, 2, 3 σιλό, ανάλογα με την ηλικία το καθένα παίρνει για να ταΐσει κάποιο κελί που θέλουμε και παράλληλα το ζυγίζει. Λέει πόσα γουρούνια έχεις βάλει μέσα, 20. Πόσο θέλεις να τα δώσεις, 2 κιλά, 40 κιλά. Τραβάει 40 κιλά, το ζυγίζει, το ρίχνει και το στέλνει στο κελί που θέλεις. Τι γίνεται τώρα? Καθώς τα γουρούνια μεγαλώνουν, θέλουμε να τρώνε και λίγο περισσότερο. Αυξάνονται οι ανάγκες τους. Βάζουμε μια καμπύλη και λέμε κάθε ένα χρονικό διάστημα να αυξάνεις 200 γραμμάρια ή 100 ή 150 ή 300. Και αυτό το κάνει μόνο του, ακολουθεί την καμπύλη. Όταν φτάσει την καμπύλη σε ένα σημείο, λέμε ότι εδώ πλέον θέλουμε να αλλάξεις το φύραμα, να πας από το σιλό αυτό στο άλλο. Το αλλάζει. Αντί να πάρει από αυτό, παίρνει από εκείνο. Και ακολουθεί άλλη καμπύλη. Με άλλη... Όλα αυτά τα κάνει αυτό. Παίρνει μπρος, ζυγίζει εδώ. Αυτό είναι και αναμικτήρας και ζυγιστικό. Αυτό έχει ακόμα ένα σύστημα πλεονέκτημα. Εάν για κάποιο λόγο χρειαστεί να κάνεις μία θεραπεία σε ένα κελί ή σε ένα θάλαμο ή σε ένα κελί, εμείς δεν το έχουμε κάνει γιατί δεν το κάνουμε. Μπορεί να βάλεις φαρμακούχο πρόμειγμα και να πεις πήρε 40 κιλά φύραμα, ρίξε και 1 κιλό φάρμακο μέσα, ανακάτεψέ το και στείλ το να φάνε αυτά τα γουρούνια που έχουν κάποιο πρόβλημα. Για 3 μέρες, για 4 μέρες. Και το κάνει. Από εδώ τα ελέγχει, γίνεται το σιτηρέσιο και το στέλνει. Τώρα βέβαια αυτά είναι παλιάς τεχνολογίας. Έχουν βγει πολύ σύγχρονα που δεν κάνεις τίποτα. Δηλαδή βάζεις το πρόγραμμα και τραβάει μόνο του. Και σου φτιάχνει το σιτηρέσιο όπως του πεις και το στέλνει. Η ζωοτροφή σε εμάς, εν αντιθέσει με τους Ευρωπαίους, έχει το εξής πλεονέκτημα και μειονέκτημα. Το πλεονέκτημα είναι ότι περίπου το 70% εμείς ταΐζουμε σιτηρά, δημητριακά, ενώ οι Ευρωπαίοι ταΐζουν πολύ λιγότερο, ένα 40-35, τα άλλα είναι υποπροϊόντα. Τα οποία υποπροϊόντα μπορεί να είναι οτιδήποτε. Οτιδήποτε, εντάξει, τρόπος του λέει. Μπορεί να είναι φλοιοί, ντομάτες, σπόροι, ζουμιά που κάνουν εργοστάσια, που κάνουν χυμούς κλπ. Όλα αυτά μαζεύονται, γίνεται μια ανάλυση, βρίσκουν τι έχει, τι δεν έχει και με έναν τρόπο μπαίνουν σε ένα ποσοστό μέσα στο φύραμα. Φύραμα το οποίο συνήθως υπάρχει γράδια τροφή για να μπορούν να διοχετεύουν μέσα στο υγρό αυτές τις πρώτες ύλες. Το έχω δει αυτό σε πάρα πολλές μονάδες, ειδικά στην Ολλανδία το έχω δει κατά κόρον. Επίσης χρησιμοποιούμε μπεταΐνη, φυσική μπεταΐνη, η οποία χρησιμοποιείται και έχει και ανθρώπινη χρήση αυτή τη στιγμή. Κάνει κατακράτηση υγρών μέσα στο κύτταρο. Με αποτέλεσμα όταν σφάζεται ένα ζώο να μην είναι εξυδρωματικό, να μην χάνει υγρά και όταν ψήνεται να έχει αυτό που λέμε μέσα ζουμί. Πάρα πολύ σημαντικό. Και ουσιαστικά με την διατροφή εσείς ελέγχετε και την ποιότητα του παραγόμενου κρέατος. Πολύ μεγάλη σημασία. Ένας λόγος που τα ξένα, τουλάχιστον γευστικά, για να μην αναφερθώ τώρα λεπτομέρειες και ιστορίες, είναι υποδιέστερα από τα δικά μας, είναι αυτός. Είναι άλλο να τρώει ένα ζώο 1002 υποπροϊόντα, 1002 τίποτα και να τρώει καλαμπόκι και κρυθάρι και στάρι και... Δεν μπορεί να είναι το ίδιο. Οι πρώτες ύλες είναι
τοπικές? Όχι, οι πρώτες ύλες μπορεί να είναι από όλη την Ελλάδα. Συγκεκριμένα, ας πούμε, τώρα καλαμπόκια φέρναμε από πάνω, από Αλεξανδρούπολη. Και φέρνουμε. Κρυθάρι υπήρχε και εδώ τριγύρω όσα μπορούσαμε να πάρουμε. Μετά φέρναμε από Βόρειο Ελλάδα. Στάρι βγήκε ένα διάστημα, μετά έφτασε 500 ευρώ ο τόνος. Έχει μείνει μόνο καλαμπόκι, βίτες, πίτυρα, σόγια, αμινοξέα, φυτικά λιπαρά που σας είπα βάζουμε λίγο, λάδι, σογέλαιο και βιταμίνη συγγνοστοιχεία. Το βάλαμε στην άκρη για να μην μπαίνουν τα αυτοκίνητα Μέσα. αυτά που έρχονται για σφαγείο μέσα στη μονάδα. Έρχονται από εκεί, φορτώνουν και ξαναφεύγουν. Πάνε για το σφαγείο μετά. Ναι, ζυγίζουμε, φορτώνονται και φεύγουν. Εκεί έχουμε ένα μηχανάκι, το μπλε το δοχείο, που μόλις έρθει το φορτηγό το πολυμένουμε. Πριν μπει Υπάρχει μέσα. θέμα δηλαδή ως προς την μολυσματικότητα, με τη μεταφορά μολυσμάτων από φορτηγά. Ναι, αυτή τη στιγμή υπάρχει ένα παγκόσμιο ζήτημα με την πανόλη. Πόσο έχουν αναβαθμιστεί τα κόστη της παραγωγής? Έχουν αναβαθμιστεί πάρα πολύ από την αύξηση της παραγωγικότητας των χειρομητέρων. Δηλαδή γενετική βοήθησε πάρα πολύ. Από εκεί που ήμασταν, ας πούμε, στο 20, 22, 23, έγινε ξαφνικά 25, 26 και από το 25, 26 πήγαμε στο 30. Αλλά αυτό έγινε πριν από 5 χρόνια, ας πούμε. Αυτή τώρα η αύξηση που έχουν δημιουργήσει οι πρώτες ύλες, δημητριακά, πάρα πολύ, αμινοξέα, ενέργεια, μεταφορικά, όλα αυτά, όχι απλώς δεν έχει απορροφηθεί, έχουμε διαλυθεί κυριολεκτικά. Έχουμε διαλυθεί. Είναι βιώσιμη επιχειρηματικότητα η χειροτροφία τελικά ή όχι? Αυτή τη στιγμή, με τις σημερινές συνθήκες, δεν είναι πουθενά βιώσιμη. Εγώ 40 χρόνια που είμαι χειροτρόφος, αυτό το ζήτημα δεν το έχω ξανασυναντήσει. Δηλαδή, να πουλάμε κάτω από το κόστος παραγωγής ζώα τουλάχιστον για 2 χρόνια. Και μία μονάδα της δυναμικότητας της δικής μου να μπαίνει μέσα το μήνα 20.000 ευρώ, 25.000 ευρώ. Είναι 2 είδη. Ένα είναι τα χοιρινά και ένα το κοτόπουλα που δεν έχουν ακολουθήσει για λόγους που υπάρχουν, ξέρουμε ποιους είναι στην αγορά, δεν έχουν ακολουθήσει την αύξηση που έχουν δημιουργήσει οι πρώτες ύλες, το ρεύμα. Όλη η ζημιά γίνεται από την Κίνα, η οποία έρχεται να κατέβει στις αγορές, παίρνει ζώα, τα παρατάει, φεύγει, πάει σε άλλες αγορές και ούτω καθεξής. Ήδη αυτή τη στιγμή στη Γερμανία έχουν φτάσει σε σημείο να σφάζονται χιλιάδες μάνες, να χάνεται παραγωγή η οποία δημιουργήθηκε με κόπους και με λεφτά και αυτά. Και αυτό γίνεται και στην Ολλανδία και πάει λέγοντας. Πώς θα σταματήσει αυτή η κατάσταση? Από ό,τι φαίνεται προς το παρόν, ο μόνος τρόπος να τη σταματήσει είναι να σταματήσει η παραγωγή.